Συνεδρίαση για τους 2024 παρόντες. Κύριος Καρκώνης, κύριος Μούφρας, κύριος Κάλλας, κύριος Παπαϊωάννου, κύριος Ζώης, κύριος Σελάς, κυρία Ιβαλή, κύριος Κεφάλας, κύριος Καρποτσίτης, κύριος Ζάπης, κύριος Δημόπουλος. Επίσης ο κύριος Πουγιούρης, ο κύριος Δημόπουλος ο Γιάννης και ο κύριος Κυριακόπουλος Σταύρος. Ξεκινάμε το πρώτο θέμα, τροποποίηση τεχνικού προγράμματος έτους 2024 για την εγγραφή του έργου Επεμβάσεις για διαχείριση καύσιμης ύλης περί εξοπλισμών του Δήμου και την εφαρμογή των απαραίτητων παρεμβάσεων προκειμένου να δημιουργηθούν ζώνες που θα επιβραδύνουν και θα ανακόψουν μια πυρκαγιά από τις κατοικημένες περιοχές συνολικού προϋπολογισμού 147.600 ευρώ συμπεριλαμβανομένου ΦΠΑ. Δήμαρχε. Προς τα μέσα Μαΐου βγήκε μια πρόσκληση από το Πράσινο Ταμείο για τη δημιουργία, μάλλον για την αυτενέργεια κάποιων πράξεων και δράσεων με σκοπό την προστασία κάποιων περιοχών. Το δασαρχείο σε κάθε νομό έχει επιλέξει την επικινδυνότητα με προτεραιότητες για κάθε περιοχή, όχι μόνο για το υπολογικό μας. Εμείς καταθέσαμε πρόταση βάσει των υποδείξεων του δασαρχείου, δεν πρέπει να τους αγνωρίσετε, να τους γνωρίσουμε, όπως και την πυροσβεστική υπηρεσία. Η πρόσκληση που καταθέσαμε είχε πολύ μεγαλύτερο προϋπολογισμό, ήταν 400.000, 430.000. Και είχαμε πάρει σε συνεννόηση με τους προέδρους που ξέρουν καλύτερα την κάθε τοπική κοινότητα και τις περιοχές χρήζουν τέτοιων παρεμβάσεων. Είμαστε υποχρεωμένοι τώρα να προσαρμοστούμε όμως στα 147.000, συν 12 που είναι ο τεχνικός σύμβουλος, γύρω στα 160 ακριβώς. Και η εισήγηση είναι πρώτη προτεραιότητα να είναι ο προφήτης Ηλίας. Ήδη υπάρχει ένας δρόμος που ξεκινάει από όπως το βλέπουμε εμείς στο προφήτη Ηλία, δηλαδή από τη δυτική μεριά του προφήτη Ηλία και καταλήγει εκεί περίπου τον Αγιάννη πάνω από Εξαμενή. Και η εισήγηση είναι να συνεχίσει και ο δρόμος που κατεβαίνει ανατολικά, εκεί που πηγαίνει ο Νικόπουλος στο πρώτο Μαδρί και στο δεύτερο, και να κάνει τον κύκλο του προφήτη Ηλία για να μπορέσει να ενωθεί με τον άλλο δρόμο των υπάρχων ήδη. Τον υπάρχοντα ήδη. Τουλάχιστον να διασφαλίσουμε αυτό. Και μέσα στη μελέτη που θα τελειώσει λίγες μέρες, εάν υπάρξει περιθώριο, να κοιτάξουμε να δούμε τι άλλη παρέμβαση μπορούμε να κάνουμε. Το θεωρώ ότι είναι δύσκολο να υπάρξει άλλο περιθώριο διαχείρισης. Θα κάνουμε κάποιες μικρές παρεμβάσεις σε κάποιες μικρές τοπικές κοινότητες, κατ' υποδείξεων των προέδρων που έχουν γίνει, μέσα στα κόστη που μας επιτρέπει το υπόλοιπο της πράξης αυτής. Ο προφήτης Ηλίας θεωρώ ότι είναι πρώτη προτεραιότητα. Και η ανατολική του, αλλά και η δυτική του πλευρά. Που είναι ζωτική σημασία για την πόλη και την έδρα του ίδιου. Ναι. Εγκρίνεται. Θέμα δεύτερο. Αναμόρφωση του προϋπολογισμού οικονομικών του 2024 για τη μείωση του εγγεγραμμένου ποσού κατά 400 ευρώ για επισκευή σχολικών συγκροτημάτων Δήμου Νεμέας. Το θέμα αυτό ακολουθεί την τροποποίηση του τεχνικού προγράμματος που ψηφίσαμε το 8 έκτου για τη μείωση των 400 ευρώ. Εγκρίνεται. Θέμα τρίτο. Αναμόρφωση προϋπολογισμού οικονομικού έτους 2024. Έχουμε μια αναμόρφωση όπου από τον ΚΑΒ Ρέσκοπέδων και τακτικών εκτάσεων το ποσό τροποποιείται, αφαιρείται 23.141 ευρώ 60 λεπτά, μεταφέρει στο οικονομικό κεφάλαιο και κατόπιν αυτού τα 3.500 πάνω στο χάγια αμοιβή μηχανικού για ρύθμιση και τακτοποίηση αυθαίρετων κατασκευών κτηρίων του Δήμου και το ποσό 19.641,60 στη σύναψη προγραμματική σύμβαση με τον Αναπτυξιακό Οργανισμό Τοπικής Αυτοδιοίκησης Δημόκρατος ΑΕ για την υλοποίηση πράξη συμβουλευτική υποστήριξη τεχνικών και διοικητικών υπηρεσιών Δήμου Νεμέας. Δήμαρχε. Ναι, το πρώτο αφορά την νομιμοποίηση του παρανόμου επί σειρά ετών αναψυκτηρίου στην τοπική κοινότητα της Αρχαίας Νεμέας, γιατί κάποια στιγμή πρέπει να γίνει και αυτό. Και το δεύτερο είναι η συνεργασία μέσω του Αναπτυξιακού Οργανισμού του Δημόκρατου με ένα καινούριο μηχανικό. Με έναν ακόμα μηχανικό. Κύριε Κεφάλα. Λοιπόν, καταρχήν να μας πείτε, κύριε Δημάρχε, τι μηχανικός είναι αυτός. Είναι μηχανικός μηχανολόγος, είναι μηχανικός πολιτικός μηχανικός και είναι τοπογράφος. Τοπογράφος. Ωραία. Δεύτερο,
Όσον αφορά την αναμόρφωση των 3.900, όπως είπατε, κύριε Πρόεδρε. 3.500. 3.500 ευρώ. Ναι, δεν το έχει λοιπόν. Εγώ θεωρώ για άλλη μια φορά ότι η Δημοτική Αρχή δείχνει την ανικανότητά της και δεν μπορεί να επιβληθεί στους μηχανικούς να κάνει μια τακτοποίηση η οποία δεν είναι πάνω από τις 2 ώρες. Και πληρώνουν 4.000 ευρώ εξωτερικό συνεργάτη για να κάνουν μια τακτοποίηση. Εγώ το έχω κάνει αυτό και είναι πολύ απλό. Ο Δήμος δεν πληρώνει το υπόστημα, μπορεί με το μηχανικό να το κάνει. Εν τω μεταξύ αυτό είναι, όπως είπε ο κ. Δήμαρχος, 20 χρόνια. Μπορεί και παραπάνω. Παράδειγμα. Αλλά και τα αποδυτήρια του κήπου του Παναγενικού ήταν τα άλλα χρόνια. Και όπως γίνανε. Λοιπόν, δεν το βλέπω σωστό και δεν θα το ψηφίσω αυτό. Εντάξει, κάποια στιγμή κάποιος που έχει διοριστεί εδώ πρέπει να δουλέψει. Δεν μπορεί ο άλλος δεν έρχεται γιατί δεν γουστάρει να έρθει, ο άλλος από εδώ, ο άλλος από εκεί. Εντάξει, πήραμε και ένα μηχανικό και καλά κάνατε και μπράβο σας, γιατί χρειαζότανε, αλλά να κάτσουν να δουλέψουν. Δεν μπορώ να δίνω 20.000 σε έναν εξωτερικό συνεργάτη και να δίνω και 4 για να τακτοποιήσει ένα κτίριο το οποίο είναι για μια μέρα δουλειά. Αυτά έχω να πω και εγώ δεν θα το ψηφίσουμε, τώρα δεν ξέρω τα παιδιά εδώ. Δεν ψηφίζετε το, κύριε Κεφάλα, το πρώτο. Σας είπα και επανειλημμένα ότι τις αναμορφώσεις θα τις φέρετε μία-μία. Εσείς σκοπανάτε όλοι μαζί. Εντάξει, δεν ψηφίζω την αναμόρφωση για το μηχανικό και ψηφίζω την πρότυπση του μηχανικού. Εντάξει, για να ψηφιόμαστε. Όπως φέρατε τα 400 ευρώ, δεν μπορεί να φέρετε και 2 για να ξέρουμε και τι ψηφίζουμε. Για ποιο λέτε? Γιατί δεν μπορεί να φέρετε ξεχωριστά τις αναμορφώσεις. Τόσο κόπο θα κάνει. Ψηφίζουμε κατά κεφάλι ή κατά άνθρωπο. Μπορεί να μας πείτε τι ψηφίζουμε κατά κεφάλι ή κατά άνθρωπο. Το κάθε θέμα ξεχωριστά. Είναι ένα θέμα με 2. Πώς θα το ψηφίσουμε, 50-50. Όπως το ψήφισες, το καταψηφίσεις το ένα. Γράφει όμως ή τι κάτι το πάτε όλοι. Βεβαίως καταγράφει. Δεν ψηφίζω την τακτοποίηση, ψηφίζω το μηχανικό. Κύριε Καρποτζέτη. Γιατί αυτό έχει ξαναγίνει στο παρελθόν. Είχαμε δώσει 25.000 ευρώ για το κτηματολόγιο του Δήμου. Τότε πάλι είχαμε αντιδράσει και είχαμε πει ότι αυτά είναι δουλειές της τεχνικής υπηρεσίας. Μια τεχνικής υπηρεσίας η οποία και προλάβαινε, γιατί το βλέπαμε, ας πούμε, και όλοι ξέρουμε τι συμβαίνει, για άλλους προλαβαίνουν. Αυτό λοιπόν στον οποίο είχε γίνει η ανάδυση τρόμαξε και να πληρωθεί. Ο ίδιος λέει ότι ποτέ δεν τα πήρε και τα λεφτά, έτσι. Δεν ξέρω τώρα τι έχει γίνει. Και ερχόμαστε πάλι τώρα μετά από 4 χρόνια να ξανακάνουμε το ίδιο λάθος. Δηλαδή μας περισσεύουν τα 3.500 ευρώ για να τα δώσουμε κάπου αλλού και στο τέλος πάλι την τακτοποίηση ποιος θα την κάνει? Η τεχνική υπηρεσία δικιά μας θα την κάνει. Τα ξέρετε αυτά. Όσοι τα ξέρουν όμως και από το Δημοτικό Συμβούλιο, ας αντιδράσετε ρε παιδιά μια φορά. Θα λύσετε και τα χέρια του Δημάρχου. Δεν έχουμε μηχανικού στο Δήμο. Γιατί θα πάρει άλλος τα λεφτά του Δήμου για να κάνει τη δουλειά των δικών μας των μηχανικών? Την οποία επαναλαμβάνω, πάλι η δική μας θα την κάνει. Ποιος μηχανικός είναι αυτός? Αυτός που το έχει αναλάβει εξ αρχής ο Αντρέας ο Μπούκορας, εξ αρχής Πεωνές. Α, δεν το ξέρω. Όχι, το ξέρω. Κατάλαβα. Δεν θα το ψηφίσω, όπως και στην Οικονομική Επιτροπή δεν το ψηφίσαμε. Και σας καλώ να πράξετε το ίδιο. Στείλτε ένα μήνυμα για μια φορά. Δεν θα σας μαλώσει κανένας. Κάντε το για να έχετε ψηλά το κεφάλι. Ευχαριστώ. Παρόν και ο κύριος Εσαναστάτος. Δεν έχει καταγραφεί ποτέ στα χωρικά του Δήμου. Δεν διαφωνώ σε όλο ό,τι ακούστηκε. Για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, ο Δήμος Νεμέας να εκπονεί 9 δημοπρασίες όπως γίνεται αυτή τη στιγμή. Και επί της ουσίας είναι με ένα μηχανικό. Οι αναρωτικές άδειες και οι άδειες μητρότητας, αιμοδοσίας, το ένα το άλλο, δυστυχώς είναι τόσο δυσκίνητος ο δημόσιος τομέας που σου δημιουργεί αδιέξοδα.
είναι τόσο καλά δεμένα τα θέματα όσον αφορά την προστασία υπαλλήλων, που δυστυχώς και αυτός που ασκεί τη διοίκηση εξοργίζεται και φεύγει από τα ρούχα του πολλάκις και μέσα στην ημέρα. Παρ' όλα αυτά είναι τόσα πολλά τα αντικείμενα αυτή τη στιγμή που δεν υπάρχει δυνατότητα παρέκκλησης του στόχου. Οι προτεραιότητες είναι συγκεκριμένες. Και ο άνθρωπος αυτός το έχει ξεκινήσει εδώ και 2 χρόνια, όταν έγινε η δημοκρασία. Πότε έγινε η δημοκρασία, δεν θυμάμαι, αρχές του 23. Πότε έγινε, τέλος του 23. Αρχές του 23. Τέλος πάντων, έτσι έχουν τα πράγματα. Ο καθένας σαφώς έχει την άποψή του. Σας λέω ότι και εγώ δεν διαφωνώ στο όλο, αλλά η υφιστάμενη κατάσταση είναι αυτή. Μια ζωή αυτή είναι η υφιστάμενη κατάσταση. Μια δημοκρασία σε αυτό και εγώ σε αυτό το διάστημα. Και μία να υπάρχει δεν προλαβαίνω. Αυτό ξέρεις τι Είναι είναι. ενδεχόμενο. Ίσως δεν διαφωνώ στο όλο. Και ασχολούνται και οι δύο, ας πούμε, με τις 9 δημοκρασίες. Όχι. Με καμία δεν ασχολούνται. Το θέμα εκκρίνεται. Βάλτε τους αναφέρσεις τους να κάνουν την τακτοποίηση και κάνετε την κάνουν, θα βοηθήσει και το Δημοτικό Συμβούλιο. Το θέμα Να τους εκκρίνεται. αναγκάσουν. Ναι. Εμείς είπαμε όχι, δεν ξέρω. Δεν ξέρω τον κύριο Καπνό. Θέμα τέταρτο. Έγκριση συμμετοχή στη ΔΔΕ για τοποθέτηση ενός πολιτιστικού σώματος και ενός φίλου χαμηλής τάσης στη δημοτική κοινότητα του Εωτίου ποσού 1.157 ευρώ και 42 λεπτών. Είναι στο Λιώτη, στην οικία Σύνη Αθανάσιου. Εκκρίνεται. Όχι στην ηλικία. Δεν είναι. Ναι, Έτσι όπως Καλά, δεν είναι έτσι. μια χαρά το είναι. Η γλώσσα πάει στην αλήθεια. Μια χαρά. Εδώ. Είναι απέναντι τα πάντα. Έτσι έκανατε, εδώ δεν έχουμε λεφτά, πήγαμε από τα οικόπεδα για να πληρώσουμε κάτι. Μισό λεπτό. Το θέμα είναι αυτό. Ωραία. Θα πούμε και Κύριε το λόγο. Παλέτη, έχετε το λόγο. Αν δεν είναι κάποιος άλλος να μιλήσει, δώσε το λόγο πρώτα. Θέλει να πει κάποιος άλλος τίποτα. Νόμιζα ότι ζητήσατε το λόγο. Λοιπόν, το βλέπω απαράδεκτο αυτό. Από τη στιγμή που παίρνουμε λεφτά να πληρώσουμε τη ΡΕΗ από άλλους κωδικούς και γι' αυτό είναι ανταποκριτικό. Από τη στιγμή που έχουμε δημόσια κτίρια τα οποία δεν έχουν ρεύμα δικό μας γιατί δεν έχουμε λεφτά να πληρώσουμε, να βάζουμε ένα φωτιστικό για να κάνουμε το κατέβει κάποιον. Δεν υπάρχει κάποιος σκοπός εκεί και δεν θα το ψηφίσω. Εντάξει, δεν βλέπω το λόγο να μπει ένα φωτιστικό από πουθενά. Εντάξει, και δεν θα το ψηφίσω. Ευχαριστούμε κύριε Κεφάλη. Το θέμα εγκρίνεται. Κατά πλειοψηφία. Θέμα 5. Έγκριση σκοπιμότητας ενοικίασης ακινήτου για χρήση αμαξοστασίου οχημάτων του Δήμου. Δήμαρχε. Τι δήμαρχε. Είναι σαφέστατη. Εξετάζουμε αν υπάρχει σκοπιμότητα, αν υπάρχει αναγκαιότητα να κάνουμε κάποια στιγμή να νοικιάσουμε ένα χώρο, στεγασμένο χώρο και με άδειο χώρο παράλληλα, μια έκταση, για να μπορέσουμε να βάλουμε το αυτοκίνητο του Δήμου, να φτιάξουμε ένα αμαξοστάσιο. Αυτό είναι το θέμα. Έγκριση σκοπιμότητα. Συγκρίνουμε δηλαδή αν πρέπει να γίνει αυτό. Εγκρίνεται. Δηλαδή, ένα λεπτό, δηλαδή πες ότι με τι σκοπό έρχεται να τον νοικιάσουμε αυτό το Και τα φύλλα πρώτα από σκόρπια. Είναι άλλα εδώ, είναι άλλα στο Μπαρτζάκου, είναι παντού. Έχετε κάτι υπόψη σας. Όχι, σήμερα εξετάζουμε αν πρέπει. Σε ποια χρήματα θα προσανατολιστούμε, δηλαδή. Κάντε και εσείς κάποια πρόταση όταν θα ξανάρθει το επόμενο Ναι, θέμα. Σήμερα εξετάζουμε στο συμφωνώ, πόλο. συμφωνώ. Δηλαδή κάποια υπόπεδα να τηρούν τις προπεριαγραφές Ναι. και να τα βάλουμε κάτω και να δούμε ποιο είναι πιο προτιμότερο για το Δήμο. Έχετε υπόψη σας, εάν πάμε σαν Δήμο. Εγώ δεν λέω να βάλουμε λεφτά δικά μας και να πάρουμε ένα δάνειο. Θα το παραγραφούν το δανείο. 500.000 και κάνουμε ένα μαξουσάκι δικό μας. Θα το εξετάσουμε και αυτό. Πρωτού φέρουμε εδώ για ενίκια και τέτοια. Και φτιάξουμε ένα μαξουσάκι δικό μας. Και διώχνουμε. Εάν κάποιος μας πει ότι γιατί θα ακούσει κάποια νούμερα 4 και 5.000 το μήνα, αν δεν κάνω λάθος, γιατί δεν είμαι εγώ στην πρώην αρχή, γιατί να μην φτιάξουμε ένα δικό μας. Δεν υπάρχει αυτό. Δεν υπήρχε μεγάλο θέμα. Εγώ θα ακούσει κάποια τέτοια νούμερα, δεν ξέρω αν Το τελευταίο που ήταν κάνα 10.000 το χρόνο έγινε. Κανένας λογικός άνθρωπος δεν θα συνενέσει τα 5.000 και τα 4 το μήνα. 5 το μήνα. Δηλαδή τα 4 και τα 5 δεν θυμάμαι τώρα. αν είναι δυνατόν. Όχι.
Παίρνει το Δεν χρόνο. ξέρουμε κιόλας το παίρνει αλλά το 10 χρόνο. χρόνων. Δεν υπάρχει, δηλαδή το 4-5 χιλιάρικα το μήνα είναι αδιανόητο. Εγώ θέλω να εξετάσουμε και αυτή την αυτή και να φτιάξουμε ένα μακροστάσιο, δηλαδή στις προδιαγραφές, γιατί ό,τι και καλό να βρούμε, δεν το βλέπω να είναι δηλαδή στις προδιαγραφές που το θέλουμε. Άλλο το φτιάξεις εσύ και άλλο το βλέπεις. Εντάξει, αυτή είναι η πρότασή μου. Λοιπόν, τώρα θα πω τίποτα, δεν είναι μακροστάσιο, δεν είναι ενδιαφέρον και να μαζέψουμε όλα τα μηχανήματά μας εκεί. Ευχαριστούμε. Κύριε Καρπότζη. Πριν λίγους μήνες είχε τεθεί πάλι το ίδιο θέμα. Η δική μου εισήγηση τότε ήταν να μην πιάσουμε, δεν χρειάζεται, να αγοράσουμε και να φτιάξουμε το δικό μας αμαξοστάσιο όπως πολλοί δίνει που είναι και νοικοκυρεμένα κτλ. Μπορούμε να έχουμε μέσα εκεί ακόμα και τα καύσιμα και αν το κάνουμε σε ένα χρόνο, το κάνουμε σε 3 χρόνια. Αυτό σημαίνει νοικοκύρεμα. Το να έχουμε. Γιατί πάλι τα αυτοκίνητα εδώ θα είναι, εδώ από κάτω. Δεν θα είναι όλα εκεί. Θα το έχουμε αυτό και πάλι. Και πάλι θα είναι λίγα στον Μπατζάκο. Γιατί και ο Μπατζάκος κάνει μια δουλειά που καράζουν εκεί πέρα. Τα γρασάρι, τα κάνει αυτά. Δηλαδή πάλι έτσι θα είναι τα αυτοκίνητα. Δεν θα αλλάξει κάτι επί της ουσίας. Και γι' αυτό και δεν θα ψηφίσω. Θα ψηφίσω την αγορά υποπέδου ή κτηρίου, ακινήτου και να το φτιάξουμε. Εκτός κι αν μας παραχωρηθεί από κάπου κάποιος χώρος, δεν ξέρω, αυτές οι αποθήκες της Ένωσης, όχι της Ένωσης, του Ασόπου, να και της Ένωσης, δεν ξέρω, ας πούμε, αν μπορούν να παραχωρηθούν με κάποιο τρόπο. Ακόμα και της Ένωσης, η Ένωση δεν έχει κάποιες αποθήκες. Δεν έχει. Αν έχει. Μια αποθήκη που έχουμε εμείς εκεί στο Μούλο απέναντι, περνάει το ποτάμι μέσα. Αυτή στο Μούλο απέναντι. Όχι του Μούλου. Το τρίγωνο, ναι. Αυτό που το ο Το Βαρετάρης τρίγωνο είναι αποθήκη. της τράπεζας, της αγροτικής. Ναι, αυτό που είναι το εύλογο κομμάτι. Αυτό εκεί στα γραφεία από πίσω δεν έχει αποθήκη εκεί πέρα. Τι έχει. Από κάτω, εκεί περνάει, μπαίνει μέσα. Στα γραφεία σας λέω από πίσω εκεί. Όχι, όχι. Δεν έχει. Λοιπόν, Καλά, εγώ κάτι είπα. το θέμα εγκρίνεται. Ναι, ναι. Κύριος Καρπότζη, δεν το ψηφίζει, έτσι. Λοιπόν, ώρα 8 παρα 10, λήξη συνεδρίασης. Ευχαριστώ πολύ.